Χθες το πρωί δυστυχώς έχουμε μια γυναίκα στο νοσοκομείο. Την πλάκωσε σοβαρά τραυματισμένη. Την πλάκωσε ο τείχος του σπιτιού της. Ναι. Αν είναι δυνατόν. Και αν υπολόγιζες πάρα πολλές ζημιές, βλέπετε τα πλάνα. Μιλάμε για υπερτοπικό φαινόμενο. Ναι. Έτσι. Ήταν τόσο ξαφνική η νεροποντή. Στο νέο Ιράκ. Και μεγάλη διάρκεια. Έτσι. Αυτό. Και βλέπουμε αυτό που... τι άφησε πίσω της, παιδιά. Είναι πραγματικά φοβερές εικόνες. Άλλες φορές μιλάμε μόνο για την Αττική, μιλάμε για ένα κομμάτι της Αττικής. Εδώ μιλάμε ουσιαστικά για μία περιοχή μου. Ναι, ναι, μόνο για το περιοχή. Νέο Ηράκλειο. Λες ναι. Και πέρασε το φαινόμενο μόνο από το Νέο Ηράκλειο. Ναι. Και δείτε τι προκάλεσε. Πάμε στην Ελευθερία της Πλιάκης. Τι έχουμε ήδη. Καλημέρα και στη Ευτυχία την Πενταράκη. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, κορίτσια. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Ελευθερία. Καλημέρα. Πάμε από την Ελευθερία να μας τα πει αναλυτικά. Τώρα, καλή σας ημέρα. Τα όσα καταγράψαμε με την κάμερα του Open από νωρίς το πρωί όπου φτάσαμε εδώ στο Νέο Ηράκλειο μέχρι και το απόγευμα ήταν σοκαριστικά. Δεν μπορεί κανείς να πιστέψει με τι δύναμη, αν μου επιτρέπετε να πω, μπήκε η κακοκαιρία και χτύπησε τη συγκεκριμένη περιοχή. Ερχόμενος εδώ κάποιος θα μπορούσε να δει από σκεπές οι οποίες είχαν φύγει πάνω από τα σπίτια και είχαν πάει στα απέναντι, από δέντρα τα οποία είχαν πέσει και είτε είχαν πέσει πάνω σε αυτοκίνητα, είτε ακόμα και μέσα σε πιλωτές, σπασμένες τζαμαρίες επιχειρήσεων και σπιτιών. Ενώ το κερασάκι στη τούρτα ήταν ότι είχαμε τρεις τραυματίες και μεταξύ αυτών μια ηλικιωμένη γυναίκα, όπου να κάνει κίνηση ο Δημήτρης ο ζήσιμος. Βλέπετε το σπίτι της. Αυτό είναι το σπίτι της. Άκη, τώρα δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς ακριβώς συνέβη αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα το οποίο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και μια ανθρώπινη τραγωδία αν είχαμε κάποια ανθρώπινη απώλεια. Τι έγινε λοιπόν. Η 69χρονη, σύμφωνα με τα λεγόμενα του γιού της με τον οποίο συνομιλήσαμε χθες το πρωί, μας είπε ότι κάποια στιγμή πήγε να κλείσει την πόρτα, πήγε να κλείσει την τζαμαρία. Mm-hmm. Ξαφνικά λοιπόν ένας πολύ δυνατός αέρας μπήκε μέσα στο σπίτι και έπεσε η τζαμαρία και ξαφνικά είδαν να πέφτει και ολόκληρος ο τείχος. Τα κομμάτια της τζαμαρίας, Άκη, και τώρα και τα κομμάτια του τείχου έπεσαν πάνω στην 69χρονη, η οποία έπεσε στο έδαφος εμόφυρτη. Ήταν συγκλονιστικές οι στιγμές, όπως μας είπε ο γιος της. Είδε τη μητέρα του μέσα σε μία λίμνη αίματος και το πρώτο πράγμα που έκαναν ήταν να καλέσουν το ΕΚΑΒ και να έρθει να την μεταφέρει στον Ευαγγελισμό. Συνολικά πρέπει να σας πω ότι χθες εδώ στο Νέο Ηράκλειο έπεσαν 150 δέντρα, ναι, ενώ για αρκετή ώρα υπήρχαν πολλά νοικοκυριά τα οποία είχαν μείνει χωρίς ρεύμα και χωρίς νερό. Οι εργαζόμενοι της ΔΔΕ, τα συνεργεία της ΔΔΕ ήταν εδώ όλη τη μέρα προκειμένου να μην φτάσει το βράδυ και όλα τα σπίτια και επιχειρήσεις, τουλάχιστον το μεγαλύτερο μέρος, να έχουν ρεύμα. Πάντως οι ζημιές είναι ανυπολόγιστες. Και σήμερα ακόμα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν βγει από νωρίς το πρωί και μαζεύουν όσα μπορούσαν να μαζέψουν, έτσι όσα τους είναι χρήσιμα. Ενώ, να πω και κάτι τελευταίο, ότι δεν έφτανε όλο το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί. Είχαν να αντιμετωπίσουν και το πλιάτσικο. Υπήρξαν κάποιοι καλοπροαίρετοι οι οποίοι βρήκαν την ευκαιρία μέσα στην δυστυχία ορισμένων ανθρώπων, οι οποίοι υπέστησαν ζημιές, να πάνε να αρπάξουν ό,τι είχε απομείνει. Αυτή είναι η εικόνα από το Νέο Ηράκλειο. Όλα αυτά στο Νέο Ηράκλειο τώρα, έτσι. Ναι, ναι. Έτσι ακριβώς, στο Νέο Ηράκλειο. Ελευθερία, θα συνδεθούμε και με το πρώτο φως της ημέρας για να δούμε τις εικόνες που μας περιγράφεις. Να μιλήσουμε και με τον δήμαρχο της περιοχής, να δούμε τι θα γίνει από εδώ και πέρα για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποστεί καταστροφή οι περιουσίες τους και τα προβλήματα στο δρόμο και στο Δήμο.